Γεια σας όλους, τι κάνετε, πως είστε? Η Μυρία και σήμερα σας τραβάω αυτό το βιντεάκι για να σας εξηγήσω το λόγο που χάθηκα από το YouTube. Λοιπόν, όπως ξέρετε έχω να ανεβάσω, όπως βλέπετε φυσικά και όταν μπαίνετε στο κανάλι μου, έχω να ανεβάσω 1,5 χρόνο γιατί βαριόμουν, αλλά δεν βαριόμουν εγώ. Με έκανα να βαριέμαι τόσο που να ανεβάσω βίντεο, να το μοντάρω, να κάνω, να ράνω πολλά. Αλλά όλα αυτά είναι μέχρι πριν λίγο καιρό. Πέρυσι. Έχει περάσει λίγο διάστημα. Ας πάμε από την αρχή του πράγματος για να καταλάβω. Ήταν χειμώνας, είχε μπει το 24. Εγώ αποφάσισα από το 23 ήθελα να ανεβάσω βίντεο στο YouTube και αποφάσισα να το κάνω όταν μπήκε το 24 Ιανουάριο. Τότε ήταν νομίζω Φεβρουάριο, κάπου εκεί, δεν ξέρω πότε ακριβώς, αλλά τότε εγώ όταν μπήκε το 2024 ήθελα να κάνω YouTube και αποφάσισα να κάνω. Δεν ξέρω τώρα ποιος μήνος το 24 άρχισα να κάνω βιντεάκι και δεν θυμάμαι, μπορεί να ήταν και το 23, αλλά δεν θυμάμαι. Νομίζω ήταν το 24 όμως. Και άρχισα, έκανα το πρώτο μου βιντεάκι και με βοήθησε ο κολλητός μου με την κολλητή μου. Ο κολλητός μου που δεν ήξερε ιδέα από μοντάζ μου φτιάξε ένα υπέροχο σαν κυματάκια στο τέλος του ήχου για να όταν τελειώνει το βίντεο πρέπει να σταματάει η μουσική. Ήταν ό,τι καλύτερο παιδί και δεν ήξερε να κάνει μοντάζ. Μου είπε δεν ξέρω πώς το έκανα και του λέω είναι πολύ ωραίο και μου λέει δεν ξέρω πώς το έκανα. Οκ, του λέω. Και έχω και την πρώην κολλητή μου που στο δεύτερο βίντεο αυτή με τράβαγε και μου είπε ότι ξέρει να κάνει μοντάζ. Το θέμα είναι ότι τελικά δεν ξέρει να κάνει μοντάζ από ό,τι καταλαβαίνω εγώ. Τώρα άμα αυτή ξέρει, μπράβο της. Αλλά δεν καταλάβω ότι ξέρει να κάνει μοντάζ. Επειδή ο οποίος ξέρει να κάνει μοντάζ δεν ξέρει μόνο να βάζει απλά φίλτρο για το πότε όταν αρχίζει το βίντεο, στα μέσα του βίντεο και όταν τελειώνει το βίντεο, ή όταν βάζει μουσική και την κόβει και την ξαναρχίζει πάλι. Δεν είναι μοντάζ αυτό. Αυτό ξέρω να το κάνω κι εγώ που δεν είχα ιδέα για μοντάζ. Ξέρω να το κάνω κι εγώ. Κολλητή μου. Εκεί τότε κολλητή μου τελικά δεν ήξερε μάλλον να κάνει μοντάζ και μου είπε ψέματα. Και περνάει ο καιρός και αυτή βαριόταν να με βοηθήσει να κάνουμε βίντεο στο YouTube. Και έτσι ξεχάστηκα κι εγώ. Όταν ήθελα εγώ να κάνουμε έτσι βιντεάκι, αυτή έλεγε όχι, τώρα έχει πολύ ήλιο, έβρισκε δικαιολογίες. Και όταν ήταν έτοιμο να τραβήξουμε πλάνο, εμένα δεν μου άρεσε γιατί αυτή η κοπέλα δεν είχε τη διάθεση να τραβήξουμε το βίντεο και έβγαινε πολύ χάλια το βίντεο και δεν το ανέβαζα. Το δεύτερο που ανέβασα που με τράβηξε, που τότε έλεγε είμαι πολύ καλή στο μοντάζ, θα στραβάω εγώ. Χάλια πλάνα βασικά. Είχαν βγει καλύτερα τα πλάνα όταν καθόμουν σε ένα σημείο. Δηλαδή καθόμουν όρθια από απόσταση και τώρα έχουμε απόσταση και τότε το κινητό μου ήταν θολό στην κάμερα. Η κοπέλα δεν έκανε κάτι για να καλύψει ότι είμαι θολή και ότι δεν φαίνομαι τόσο καλά. Τώρα φαίνω μια χαρά το πρόσωπό μου. Και τότε που ήμουν όρθια πάλι έπρεπε να φαίνω μια χαρά, αλλά δεν φαινόμουν. Δεν ήξερε τελικά ούτε να τραβάει βίντεο της προκοπής. Μάλλον δεν με ενδιαφέρει εμένα αυτό, αλλά εγώ λέω δεν έκανε για μένα καλό μοντάζ και δεν τράβει για μένα καλό βίντεο και ασχέτως άμα είναι πρώην κολλητή μου. Δεν με ενδιαφέρει άμα είσαι πρώην κολλητή μου ή όχι. Δεν έκανες κάτι που είπες ότι το κάνεις καλά, δεν το έκανες καλά και από τότε πάει. Μετά από το δεύτερο βίντεο άρχισα να μην ανεβάζω άλλα βίντεο, οπότε άρχισα να κάθομαι σπίτι μου, να βγαίνω πιο πολύ μαζί με τα κορίτσια. Ήμασταν 6 άτομα, ήμασταν 6 κορίτσια σε αυτή την παρέα και κάναμε παρέα. Μερικές φορές δεν ήμασταν 6, ήμασταν 5 άτομα, πηγαίναμε από εδώ, πηγαίναμε από εκεί, πηγαίναμε παντού. Και ξέχασα εγώ τελείως στο YouTube. Είχαν γίνει και άλλα πράγματα, τσακώθηκα και με άλλα κορίτσια. Έχω πολλά πράγματα που δεν θα πω γιατί είναι προσωπικά. Και ούτε την ιστορία του τι ακριβώς έγινε με τις πρώην φίλες μου, βασικά με τις πρώην κολλητές μου δεν θα πω γιατί
και αυτό το δικό μου προσωπικό είναι, οπότε δεν θα το αναφέρω. Γιατί μετά θα αρχίσουν πάρα να μου λένε, γιατί δεν έχουν ηρεμήσει ακόμα, έχουν ακόμα πολλά ψέματα που λένε για μένα. Δηλαδή λέει μια στην άλλη, α, ξέρεις κάτι, μου είπα αυτό και εγώ δεν το είπα ποτέ. Φυσικά και οι φίλες πιστεύουν τις φίλες και εμένα δεν πιστεύουν. Δικαίωμά τους, πρόβλημά τους κιόλας. Έχουν ψεύτικες φίλες, θα κάτσω με αυτές. Εγώ που έχω αληθινές φίλες, θα κάτσω με αυτές. Αληθινές και αληθινούς. Αληθινούς ανθρώπους δίπλα μου και τους εκτιμώ. Όπως και αυτοί με εκτιμάνε. Μην τώρα μπλέξω πάλι με αυτές, γιατί όχι να μπλέξω πάλι, α, θα γίνουμε πάλι φίλες, αχ, έλα να κάνουμε παρέα, έλα και έλα, όχι. Τη φιλία μας την πέταξα στα σκουπίδια ασφαλώς, γιατί ήταν πραγματικά αχάριστες, να πω την αλήθεια. Ήταν κάποια κορίτσια που τα γνώρισε, ήταν η μία κολλητή μου που με ήξερε λίγα χρόνια. Βασικά δύο κορίτσια που με ήξερε λίγα χρόνια και τα άλλα με είχαν γνωρίσει το 23 και το 24. Οι κοπέλες που με ήξεραν χρόνια ήξεραν τι χαρακτήρας είμαι και με αποδεχόντουσαν έτσι. Εγώ ήξερα τι χαρακτήρας ήταν και τους ήθελα έτσι και τους γνώρισα με την άλλη παρέα που είχα εδώ πέρα που μένω αυτή τη στιγμή, Φιλιππιάτα. Και έγιναμε μια μεγάλη παρέα. Αυτές φτιάχναμε τις ομαδικές μας, κάναμε τις πλάκες μας, βγαίναμε, αράζαμε, κάναμε τα πάντα. Περνάει διάστημα και απομακρύνουμε εγώ το καλοκαίρι. Πριν το καλοκαίρι αρχίσω και απομακρύνουμε εγώ, πριν τελειώσουν οι εξετάσεις, άρχισα να απομακρύνουμε. Να κάνω πιο πολύ παρέα με την κοπέλα που με τραβούσε βίντεο, ας τη πούμε Γαριφαλιά. Ωραία, ας πούμε αυτή η Γαριφαλιά. Και με τη Γαριφαλιά εγώ έκανα περισσότερο παρέα και με το κολλητό μου και την κολλητή μου. Η κολλητή μου η άλλη είναι μακριά. Την κολλητή μου, δηλαδή η Αδρομάχη, έτσι τη λένε, είναι, δεν μένουμε δίπλα-δίπλα. Και η κολλητή μου η Αδρομάχη την έχω σε πολύ υψηλό βαθμό. Το ίδιο και όλους μου τους φίλους που έχω κρατήσει φιλία τους έχω υψηλούς. Όχι όμως αυτούς που είναι φίλοι μου και αυτοί που είναι γνωστοί μου. Αυτοί είναι κατώτεροι. Ο κολλητός μου, η κολλητή μου και άλλες δύο κολλητές μου είμαστε μια χαρά παρέα. Η Αδρομάχη, ο κολλητός μου και η κολλητή μου τα βρήκαμε. Είμαστε 4 άτομα, βγαίνουμε, είμαστε πολύ ήδη, ταιριάζουμε ως χαρακτήρες, κάνουμε, ράνουμε, γελάμε. Το ξέρω ότι σε μερικά άτομα αυτό σου πάει πολύ τα νεύρα όταν εμένα με βλέπουν χαρούμενοι. Γιατί εμένα πρέπει να με δουν λυπημένοι. Εμένα πρέπει να με δουν στεναχωρημένοι, γιατί ξέρεις τι, έχασε τη φιλία, χάλασε με τη φιλία της, δεν θα πρέπει να βρει άλλη παρέα, γιατί δεν αξίζει την παρέα. Αυτό όμως είναι λάθος. Γιατί δεν δικαιούνται να μπαίνουνε για πράγματα που δεν ισχύουν. Δηλαδή δικαιούνται να λένε ό,τι θέλουνε, ό,τι θέλουνε, αλλά όμως να τα λένε μπροστά μου, γιατί άμα είναι να τα λένε πίσω μου, δεκάρα τσακιστή δεν δίνω. Να τα πούνε μπροστά μου, άμα δεν μπορούν να τα πούνε, είναι κότες, γιατί δεν θέλω να βρίσω, είναι YouTube. Δεν θέλω να έρθουν να το πούμε μπροστά μου, να τα ανέπεις στην πλάτη μου. Ψέματα. Όπου και να πας, όπου και να γυρίσεις, είναι σπάνιο να βρεις αληθινούς φίλους. Αν αρχίσουμε από αυτό. Και τέλος πάντων, εγώ, ας ξαναγυρίσουμε πάρα στο πυλό μου στόμα, στο προηγούμενο, εγώ έκανα πιο πολύ παρέα με τη Γαριφαλιά, το κολλητό μου και την κολλητή μου. Την έπαιρνα παντού μαζί μου, την έπαιρνα για μπάνιο, την έπαιρνα στην άρτα. Όπου βγαίναμε, ερχόταν μαζί μου η Γαριφαλιά, μαζί μου. Δεν την άφηνα εδώ πέρα μόνη της. Βγαίναμε μαζί, κάναμε sleepover κάθε μέρα, μια εβδομάδα ολόκληρη. Δηλαδή, καθόταν σπίτι μου, καθόταν για μια εβδομάδα σπίτι μου και κοιμόταν σε μένα. Και η κοπέρα αυτή δεν έχει να πει ψέματα γι' αυτό, γιατί όντως κοιμόταν μια εβδομάδα εδώ πέρα στο σπίτι μου. Μετά πήγαινε σπίτι της, εγώ κοιμόμουν ελάχιστα στο σπίτι της. Και αυτό συνεχιζόταν. Που εγώ όμως το καλοκαίρι άρχισα να βαριέμαι την παρέα τους, γιατί αυτές με έκαναν να ξενερώσω. Έβγαιναν πιο πολλές μαζί, απομακρυνόμουν εγώ. Εγώ όταν άρχισα να απομακρύνομαι, έκανα πιο πολύ παρέα με την κολλητή μου την Αδρομάχη, το κολλητό μου, την κολλητή μου, χωρίς να παίρνω πουθενά μαζί με τη Γαριφαλιά, σε αυτή την περίπτωση.
να μην παίρνω πουθενά τη γαριφαλιά, να αρχίσω να απομακρύνουμε από την παρέα των κοριτσιών και να πηγαίνω στην παλιά μου παρέα που πήγαινα συνέχεια κάθε μέρα και ακόμα συνεχίζω να πηγαίνω και τότε πήγαινα, απλά όχι τόσο συχνά. Και δεν ξέρω άμα τους πείραξε ή άμα όχι, απομακρυνόμουν. Και ήταν να βρεθώ και με μία άλλη μου κολλητή που με ήξερε χρόνια, επειδή πηγαίνω μαζί στη ρυθμική, είμαστε μαζί στην Αθήλ, ήμασταν, πώς το λένε τώρα αυτό, ήμασταν μαζί στην ίδια ομάδα και αυτό. Και με πήρε, τι παίρνω εγώ τηλέφωνο, λέω να βρεθούμε τη τάδε μέρα να βγούμε και μου λέει εντάξει, ήρθε η τάδε μέρα. Όμως 2 μέρες πριν ήταν καθαρά Δευτέρα, έχασα τα κλειδιά μου. Δεν μπορούσα να βγω από το σπίτι γιατί δεν είχα κλειδιά εγώ, δεν είχε ούτε ο αδερφός μου κλειδιά, εγώ τα έχασα. Ο αδερφός μου κάπου μέσα στο σπίτι, δεν ξέρω, κάπου τα είχε αφήσει κάπου τα κλειδιά, τα είχε ξεχάσει κάπου τα κλειδιά, δηλαδή όχι όμως σε ξένο σπίτι. Τέλος πάντων, δεν θα το συζητήσω αυτό. Και αναγκαστήκαμε να πάμε εκεί τη μέρα γιατί οι 2 μέρες πριν ήταν καθαρά Δευτέρα, δεν ήταν τίποτα ανοιχτό. Και πήγαμε εμείς που ήταν Τετάρτη ήταν, ναι. Και της λέω εγώ μα τέτοια ώρα θα βγω, θα με πας Σάρτα. Μου λέει ναι, θα σε πάω. Περίμενα όμως πρώτα να πάμε στο κλειδαρά, να βγάλουμε κλειδαριό, να αλλάξουμε κλειδαρό πρώτα και κλειδί. Δεν θέλαμε δηλαδή να έχουμε την ίδια κλειδαρότυπα, αφού χάσαμε και εγώ και ο αδερφός μου το κλειδί, είπαμε να μην βγάλουμε άλλα κλειδιά, δεν ξέρουμε ποιος άμα τα έχει πάρει κανένα, δηλαδή τα δικά μου τα κλειδιά που τα έχω χάσει ποτέ δεν ξέρεις ποιος μπορεί να τα έχει πάρει και λέμε ας αλλάξουμε κλειδαριά. Αλλάξαμε. Όμως εγώ άργησα και είχαμε κανονίσει 7 η ώρα να βρεθούμε. 7:30 είχε πάει. Και μου λέει, έλα, πότε θα έρθεις, ξεκίνησες? Της λέω, δεν ξεκίνησα, δεν θα έρθω. Και μου λέει, γιατί? Της λέω, έχουμε αλλάξει κλειδαριά, δεν μπορώ να έρθω. Και μου λέει, τι γίνεται τώρα αυτό, γιατί δεν έρχεσαι? Και της λέω, δεν μπορώ να έρθω, γιατί εγώ θα φτάσω 8 η ώρα. Βασικά, εγώ θα φτάσω 8:30 ώρα, της λέω, και θα έρθει μάλλον να μου πάρει 9. Μισή ώρα να κάτσουμε να βρεθούμε δεν έχει νόημα. Και μου λέει, καλά, εντάξει, την ευρίαση. Βγες με κάποια άλλη φίλη σου και θα τα πούμε άλλη φορά μετά. Ναι, μου λέει, και μετά αρχίσαμε την επόμενη μέρα να συζητάμε για το πότε θα βρεθούμε, να κάνουμε ένα sleepover και θα φεύγουμε για διακοπές και εγώ και εκείνη η φίλη μου. Η τότε φίλη μου, ή πώς την είπαμε? Την είπαμε Πινελόπη. Πινελόπη την είπαμε. Ναι, η Πινελόπη τέλος πάντων, η φίλη μου εκείνη. Κάναμε με την Πινελόπη, τελικά δεν μπορέσαμε λόγω της κλειδαρίσης και όλα αυτά. Και αποφασίσαμε να της πω να κάνουμε ένα sleepover πριν φύγουμε. Αυτή να πάει διακοπές στην Πινελόπη και να πάω και εγώ διακοπές. Ως γνωστόν, εγώ ασφαλώς και ήμουνα σπίτι μέχρι να ετοιμάσω βαλίτσες, να πάω, γιατί εγώ θα πήγαινα με αεροπλάνο, οπότε θα πρέπει να πάω μέχρι Κέρκυρα. Και 2 μέρες πριν, όχι 2 μέρες, μια εβδομάδα πριν λέω, όχι ναι, όχι μια εβδομάδα πριν, 4-3 μέρες πριν, έκανε sleepover με την Γαριφαλιά. Βλέπω σημειώσει στο Messenger, Πινελόπη γράφει, τέλειο sleepover με τη Γαριφαλιά. Και βλέπω η Γαριφαλιά να λέει τέλειο sleepover με την Πινελόπη. Σκέφτομαι εγώ, εμένα γιατί δεν μου είπα να πάω να κάνω sleepover? Γιατί λέω, κοριτσιά, τι έγινε, δεν θα κάνουμε μαζί και οι 3 sleepover που είχαμε κανονίσει? Και μου λέει, αχά, αυτό, εκείνο, όχι μωρέ, όχι. Και με παίρνουν κλίση, δεν μου το σηκώνω, το παίρνω κι εγώ, δεν μου το σηκώνω. Αλλά τι έγινε, γιατί δεν βρεθήκαμε? Μου λέει, αυτό και αυτό, είπαμε να το κάνουμε σήμερα, γιατί εγώ τελικά άλλαξε και αύριο φεύγω. Και της λέω, ναι, εμένα γιατί δεν μου είπες, ερχόμουν και εγώ σήμερα, θα κάνουμε και οι 3 sleepover. Εμένα δεν με ήθελα να πάρω. Και μετά ήταν μια μέρα πριν τα γενέθλιά μου, γιατί εγώ μια μέρα πριν θα πήγαινα Βουλγαρία. Την επόμενη μέρα θα έκανα πάρτι για την γενέθλιά μου στη Βουλγαρία. Ναι. Και μια μέρα πριν πάω Βουλγαρία, δηλαδή 2 μέρες πριν πάω Βουλγαρία, τη δεύτερη μέρα πριν τη τρίτη μέρα πριν πάω Βουλγαρία, μου στέλνει άλλη κολλητή μου, που δεν θα έπρεπε να τη θεωρώ κολλητή, αλλά ναι, ας τη πούμε αυτή την κοπέλα,
Μελίνα, ναι, ας πούμε Μελίνα. Με τη Μελίνα ήμασταν κοντά, βγαίναμε συνέχεια, κάναμε. Μου στέλνει μήνυμα η Μελίνα και μου λέει να σου πω αυτό, θέλω λίγο να σου πω κάτι και θέλω να παίζουμε. Θέλω λίγο έτσι να μην μιλάμε, να μην κάνουμε, να μιλάμε, ξέρω. Δεν το λες ευθέως ότι δεν θες να είμαστε πλέον φίλες. Α, ναι, μου λέει, δεν θέλω να είμαστε φίλες. Εγώ, ως γνωστόν, την παρακαλώ, γιατί έλα σε παρακαλώ, θα αλλάξω και όλα αυτά. Οι χαζομάρες μου, δεν έπρεπε να τα κάνω αυτά. Και σκάει μήνυμα από την Πινελόπη και μου λέει, να σου πω Ριά, ξεκόβουμε, δεν θέλω να μιλάμε. Της λέω, είσαι σίγουρη? Μου λέει, ναι, δεν την παρακάλεσα, γιατί παρακάλεσα ήδη μια φορά, έγινα ρεζίλη και τέλος. Τα κορίτσια όμως είχαν μαζευτεί, η Γαριφαλιά, Πινελόπη, Μελίνα κάτω από το σπίτι μου. Εγώ εκείνη τη μέρα, ήτανε βράδυ, ήτανε νύχτα, εγώ έκλαιγα. Γιατί έχασα παρέα που δεν ήθελα να τη χάσω, γιατί δεν ήξερα ότι ήταν πολύ διπρόσωπες όμως οι κοπέλες. Δεν ήξερα. Και η Γαριφαλιά μου είπε η Πινελόπη ότι εσύ είπες ότι έχω χάλια στυλ, ότι είναι παλαιομοδίτικο και ότι έχω ψήρες. Να πούμε στην περίπτωση, η Πινελόπη εμένα κάποια στιγμή μου είπε ότι ξέρεις κάτι, η Γαριφαλιά νομίζω έχει ψήρες. Δεν έχει ψήρες η Γαριφαλιά, τη ξύνη του κεφάλι της έχει πιτηρίδα. Καλά μου λέει. Τα άλλαξε, τα έκανε και τα έφερε προς εμένα ότι βγήκα κακιά και ότι την είπε ότι έχει ψήρες και γι' αυτό με εξέκοψε. Ωραία, και ήταν η μέρα που έφυγα εγώ για Βουλγαρία και με τα κορίτσια δεν ξαναμιλήσαμε. Γιατί την ευρίασα τόσο πολύ και τις είχα μπλοκάρει από παντού όμως. Δεν μπορούσα να με βρεις πουθενά όταν σε έχω μπλοκαρισμένο. Τις είχα μπλοκάρει από Messenger, Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, επαφές, παντού. Όπου μπορείτε να φανταστείτε, τις είχα μπλοκάρει. Και πώς το λένε, και φεύγω και όμως επειδή εγώ έχω συνδεδεμένο το tablet μου και έχω ένα account που τις ακολουθώ και από εκεί και εγώ ασφαλώς το ξέχασα ότι τις ακολουθώ και μου στέλνει η Πινελόπη και μου λέει, έλα μην κλαις, δεν χρειάζεται να ξέρεις ότι δεν είσαι καλά, ξέρεις κάτι, είσαι πολύ ηλίθια, με έβριζε και μου λέει, ξέρουμε τώρα ότι δεν θα έχεις παρέες, οπότε χαχά, οι φίλοι σου είναι 3 μόνο, καλά να σιγά, ούτε καν έχεις πολλούς φίλους. Σου λέω, μια χαρά είμαι εγώ με την παρέα μου, εσύ κοίταξε που είσαι ψεύτικη και παράτα με μένα. Ήταν πολύ ψεύτικη τελικά αυτή η κοπέλα και αφού μετά της είπα, μια χαρά είναι οι παρέες μου και δεν θέλω να τις αλλάξω με αντίθεση με σένα. Και ανεβαίνω Βουλγαρία και άρχισα να βγαίνω και μερικές από τις ομαδικές. Αυτές με ξαναέβαζαν στην ομαδική, εγώ έβγαινα από την ομαδική. Αυτές με έβαζαν, εγώ έβγαινα. Σταμάτησε το τεπάκι αυτό. Εγώ κατεβαίνω Ελλάδα. Περνάει πολύ καιρός και πετυχαίνω μπροστά μου την Πινελόπη. Και ήταν αυτό φέτος. Και θα σας πω μετά που θα καταλήξει αυτό που θα σας πω. Και είχα βγει εγώ με τον κολλητό μου και την κολλητή μου στην Άρτα και η Πινελόπη είχε τη φανή ιδέα να με ακολουθήσει σε όλη την Άρτα. Όπου πήγαινα εγώ, αυτή να με ακολουθούσε. Και μετά έλεγε στην παρέα της ότι την ακολουθούσα, ότι πήγαινε όπου πήγαινε. Η κοπέλα τρόμαξε τόσο πολύ η Πινελόπη που κόντεψε να πάει στο νοσοκομείο. Και της λέω, εγώ δεν την ακολουθούσα. Δεν με πίστεψαν. Και μετά μου στέλνει και μετά της λέω, τι πας και λες για μένα, δεν σε ακολουθούσα. Και μου λέει, ναι καλά, σε έβλεπα που με ακολουθούσες. Και λέω, κουπέλα μου, μια φορά σε είδα. Και μου λέει, εγώ νόμιζα ότι με παρακολουθούσες και άρχισα να σε παρακολουθώ. Δηλαδή έγινε τώρα και εγώ famous σε όλη την Άρτα. Η κοπέλα με παρακολουθεί εμένα επειδή νόμιζα ότι παρακολουθώ. Τρέλα έχει στο μυαλό όμως. Και πηγαίνουμε τριήμερη Αθήνα. Εκεί έμεινε η Γαριφαλιά. Και ήθελα εγώ να πω κάτι προσωπικό στη Γαριφαλιά χωρίς το ξέρει μια πρώην φίλη μου. Από αυτή ας την πούμε
Ελένη. Ας την πούμε Ελένη. Τέλος πάντων, με την Ελένη δεν μιλάγαμε αφού ξεκόψαμε το καλοκαίρι τότε. Και μπορούμε να φανταστούμε ότι θα μας ένωνε η εκδρομή και θα μιλάγαμε μόνο στην εκδρομή. Και κάτσαμε μαζί, κάναμε βόλτες και αυτά. Και της λέω: Τελευταία μέρα ήταν και θα φεύγουμε από το μολ. Και ήταν τότε εκεί που βρέθηκε μαζί με την Γαραφαλιά. Μου το είπε κιόλας. Και εγώ έμεινα μόνο και έπρεπε να πάω στη παρέα που ήμασταν εγώ, η Ελένη, η ξαδέρφη της Ελένης και άλλη μια συμμαθήτριά μου. Και εγώ πήγα στη ξαδέρφη της Ελένης και τη συμμαθήτριά μου. Η Ελένη έκανε βόλτες με την Γαραφαλιά, έκανα από εδώ, έκανα από εκεί και είχε τελειώσει και έπρεπε να περιμένουμε στο έξω από το μόλ. Και περιμένουμε την Γαραφαλιά και περιμένουμε την Ελένη με την Γαραφαλιά να έρθει. Και της λέω: Γαραφαλιά, Ελένη, θέλω να μιλήσω στη Γαραφαλιά ιδιαίτερως. Και μου λέει: Εντάξει, τι θες να της πει? Δεν θέλω να της πω κάτι προσωπικό, δεν θέλω να της πω κάτι κακό, της εξήγησα. Δεν θέλω να της πω κάτι κακό. Φυσικά και δεν με πίστεψε, να πούμε την αλήθεια. Πιάνω την Γαραφαλιά και της λέω: Να σου πω, όλο αυτό που σου έχει πει η Πινελόπη είναι ψέματα. Εγώ δεν την είπα ποτέ αυτό και μου λέει: Εντάξει, δεν με πίστεψε. Και γυρνάμε πάλι στο σχολείο, το λέει στην Ελένη. Είπα όμως στην Ελένη ότι είπε πάλι ότι της είπα ότι έχει ψήρες. Η Γαραφαλιά είπε η Γαραφαλιά στην Ελένη ότι της είπα ότι έχει ψήρες. Και εγώ της έλεγα: δεν είπα αυτά, λέει ψέματα η Πινελόπη. Και αυτή λέει άλλα στις φίλες για να μην με πιστέψουν και να βρουν προβλήματα. Δεν ξανασχοληθήκαμε με αυτές προς το παρόν, γιατί όταν δουν αυτό το βίντεο θα μου ξαναστείλουν, είμαι σίγουρη. Αυτές όταν με βλέπουν χαρούμενοι τσατίζονται και όταν με βλέπουν λυπημένοι είναι στο Θεό και χορεύουν τόσο στα πάνω τους και χορεύουν επειδή εγώ είμαι λυπημένη. Ας ξαναγυρίσουμε στο θέμα του καλοκαιριού. Αφού ξεκόψαμε με τα κορίτσια, έλεγα και εγώ ήθελα να κάνω και άλλα βιντεάκια. Αφού ξεκόψαμε ήμουν μια χαρά. Δηλαδή την επόμενη μέρα που πήγαινα για Βουλγαρία ήμουν μια χαρά. Δεν στεναχωριόμουν που ξεκόψαμε, δεν έκανα τίποτα. Παιδιά, τίποτα. Ήμουνα χαρούμενη, τέρμα χαρούμενη, τέρμα. Και ήμουνα, ωραία, πάω Βουλγαρία τώρα με το αεροπλάνο. Ναι, θα διασκεδάσω, θα κάνω. Δεν σκεφτόμουν καθόλου ότι υπήρχε η ύπαρξή τους στη ζωή μου. Δεν σκεφτόμουν την ύπαρξή τους ως πρώην φίλες μου. Και μετά εγώ γύρισα από Βουλγαρία μέσα Αυγούστου και πήγα στην κολλητή μου στην Ανδρομάχη και κάναμε εκεί το καλοκαιριάκι μας και λέω: Έλα να ανεβάσουμε αυτό το vlogάκι. Και έκανα κάθε μέρα vlog, μικρό mini vlogάκια που είναι κάθε μέρα πηγαίνουμε συγκεκριμένη ώρα στη θάλασσα. Βλέπεις που σας έδειχνα το outfit μου, το outfit της. Μιλάγαμε στον δρόμο, μιλάγαμε στη κάμερα, στη θάλασσα που ήμασταν εκεί και καθόμαστε στις ξεπρόσωρες και μετά βγαίνουμε. Αυτό κάνουμε κάθε μέρα. Και έγινε κάτι με το ίντερνετ εκείνη την ημέρα και εγώ ήμουν έτοιμη να το ανεβάσω. Ήταν τόσο ωραίο το υλικό και το έχασα. Οπότε μετά λέω τι έγινε και έψαχνα παντού να βρω το υλικό της κάμερας που είχα ανεβάσει. Είχε γίνει κάτι με το ίντερνετ και μου διαγράφηκε εκεί το υλικό χωρίς να το καταλάβω εγώ και δεν είχα υλικό, δεν μπορούσα να ανεβάσω βίντεο. Εντάξει, και τότε έτσι λίγο από τότε σταμάτησα να ανεβάζω vlogάκια και δεν είχα και όρεξη, δεν είχα ποιος να με βοηθήσει. Και μου το ξανάφεραν πάλι φέτος στην κουβέντα πριν από νομίζω χθες ήτανε που ο κολλητός μου και η κολλητή μου είπανε, με πήραν τηλέφωνο και μου λένε γιατί δεν ανεβάσα ένα βίντεο στο YouTube και άμα δείτε αυτό το βίντεο θα καταλάβετε. Παιδιά, αυτό ήταν το vlogάκι, θα το ανεβάσω έτσι όπως είμαι και από τίτλο θα γράψω κάτω εξής γιατί δεν ανέβαζα vlogάκι. Θα τα πούμε αύριο. Φιλάκια!